Guys. Λοιπόν. Επιτέλους μετά από τόσο καιρό αποφασίσαμε με τον Θόδωρο Γεωστρία να παίξουμε. Για πες. Αυτό που παίζουμε πρώτα στην έδρα του και μετά στην έδρα μας. Πρέπει να κερδίσω ένα επεισόδιο. Σε ποιο πάρτι? Δεν ξέρω, θα το ονομάζουμε και θα μάθετε. Πάμε λίγο. Τι κάνεις, μην πεις για μάτς μόνο. Έχω συνηθίσει παιδιά από το πάρε πακέτο. Παιδιά, όσοι δεν έχουν δει το προηγούμενο βίντεο, εδώ το προηγούμενο τέλος πάντων, θα μπουν στο κανάλι μου και θα πατήσουν σε όλα like και σε ένα subscribe. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω σε ένα subscribe, αλλά Μόνο 90 και 90. αν μου δώσετε 91 στο κέντρο, θα τα έχω όλα 91. Και εγώ όλα 90. Θυμάμαι σε ένα part που κέρδιζα 3-0 και μου βάλες 5 γκολ νομίζω, κάπου τόσο. Ναι. Ωραία φίλοι, τώρα μου και με Μίλλερ, τι να σου κάνω? Αν και τη σελίδα θα τον πάρω και εγώ. Και την Παρασκευή σε μια εβδομάδα, ξέρεις τι ανοίγουμε. 92 player πάλι. Γιατί, Από το Mystery Sign. πάλι. Ναι. Αυτό δεν μπορείς να το κάνω. Άντε πάλι με τις... Είναι η πρώτη εβδομάδα. Δεν το ξέρω πρώτο. Έλα ρε γέρε. Ποιος είναι αυτός πάλι? Ναι, κύριος πάμε δεις τα βούτρα που θα βρει. Έλα εδώ ρε. Τώρα θα σου σκοτώσω ρε. Θα σου σκοτώσω ρε. Εδώ τώρα θα πεθάνεις. Ρε φίλε ρε. Θα κάνω πάω. Όπα Γιώργη. Φέδον φάουλ. Όχι πάλι αυτός. Ναι. Πιάστον τώρα. Τι. Παπέ. Έχεις αργήνει έχεις μόνο 140 pace. Την πέταξα από την μένα. Για πάσα ήτανε αλλά... Αυτός σηκώντρωσες μισό. Εγώ και να πάσα μπροστά. Μισό. Έλα ρε φίλε. Τι έγινε? Αυτό το θυμήθηκε λίγο από ποιον τώρα. Τι έγινε? Την κίτρινη κάρτα. Τι έκανε? Σε ποιον την Τι έκανε? Εγώ δεν κατάλαβα τι έκανε. Καλά εντάξει. Τώρα τους ο αδερφός είναι τάκνη. Ω, που πριν. Τώρα το Α, θυμήθηκε. τώρα όντως. Πίση μπάλα δεν βγήκε out. Κέντρα. Καλή είναι. Ναι! Εδώ δεν στην 35. Ναι. Παιδιά, αυτό πώς το φάγει τώρα το τέρμα? Πάλι στον Μπέκαρ. Αυτά που τα τρώνε. Δηλαδή, Μπέκαρ. δηλαδή να ήμουν εγώ. Δεν θα έπεφτα ρε μπρο. Θα πήγαινα να την πιάσω με τα χέρια μου. Δεν είναι και τόσο δυνατά. Φίγκο μου σπάς στα νεύρα. Άλλο σε παιδί. Αντίο. Σπάς του τα πόδια. Ναι καλά. Εγώ την έδιωξα μπορείς να δείχνεις το πλάι. Μάλλον δεν βλέπει. Πήγε για ώρες. Ποιας ώρας? Όχι. Άντε πάλι, τώρα από την απέναντι πίκρα. Άντε μην παρεπονεθεί κι αυτή. Ο χρόνος περνάει. Έφτασε ακόμα να κάνει το πλάγιο. Όχι, το ξέρω, το ξέρω. Ποιο offside? Μπράβο, ρέφερι. Πούντο, θέλω να το δω τώρα. Λίγα offside. Εντάξει ρε και εσύ τι δίνεις? Σιγά. Τώρα τι μπορείτε να πας αγγλική? Ναι, εγώ δεν διέδιωχνα. Και το κομπρό μου πάτε φουλ. Τι θα έκανα αφού θα το σφυρούσε έτσι? Ναι, είναι για μένα, στην κρατώσουμε 45 λεπτά. Ναι. Πιέζεις. Σκεδά πιέζεις, αλλά... Έλα ρε φίλε, ξέρω ότι θα φάω γκολ, πότε θα το φάω, θα ξέρω. Μπράβο για Τι τον σύντρομο. Παναγία μου. Θα το φάω, θα το φάω. Πάρε. Ζαμπρότα νομίζω, σε άφησε αδιάβαστα. 2-0. Ναι. Σου.
Ο Εμπαπέ την περιμένει έτοιμη νομίζω την μπάλα. Αυτό γίνεται σήμερα. Πολλά δεν θες. Γιατί δεν πας να πάλι στο χώρο. Χάσπαν. Ρε Άκη, τώρα βρήκες εσύ. Γεια. Τι κάνεις? Δυστυχώς κακά εσύ. Εγώ καλά. Διώξτε! 5 ώρες περιμένεις. Φοβάμαι για το power shift. Φοβάμαι για το power. Α, τελικά ο Ρούς του το χρόνο που είναι στο πάω. Πω. Ρε Ρομπενδίας. Έναντι. Όχι! Πιάσ' το αγόρι μου. Τι είναι αυτό! Το πιάσε. Η σέντρα. Μόνο και... Το ήξερα, μα το ήξερα. Σου mastermind, τι κάνει! Έλα τώρα ρε Άκη και εσύ. Πάσουμε, μπράβο βέβαια. 1-0 στο πρώτο μάτς. Ποιος μιλάει τώρα φάουλ? Σε μένα δεν έχει δώσει τίποτα. Έλα τώρα. Σε μένα δεν έχει δώσει τίποτα. Όχι! Έλα τώρα ρε φίλε, όχι στη τελευταία φάση. Πέναλτι! Πέναλτι! Δώσ' το επιτέλους! Δώσ' το! Μας έχει πρίξει τα φάουλες εμάς. Κιλιάνος, το ξέρω. Εγώ και δεν τάκλει, το σφυρίξω. Εντάξει, να με σφυράει τίποτα σε μένα, τι είναι αυτό? Τώρα συνέδρα μου, θα έχουμε τηλεθεατές. Καλά, ξέρω ότι θα φάω καμιά πεντάρι και θα ησυχάσω, θα πάλι μόνο. Πολύ φαίνεται να σου αρέσει και τα διώχνεις πολύ μακριά. Μόνο έτσι ξέρεις. Έλα πάμε. Τι να κάνω, αν είσαι στην περιοχή και πάρω και κλέψω την μπάλα, τι θα κάνω? Στην περιοχή είμαι ή απλά? Εντάξει, υγεία. Σε παρακαλώ, 1-0 νικά, μη φάω εκεί. Πολλά γκολ. Το καλύτερο αυτό. Ωραία φίλε, έβαλα γκολ, ενώ έχω κερδίσει το πρώτο μάτι 2-0, έβαλα και τρίτο και μου βάλε 5. Τώρα δηλαδή που έχω ένα. Βάλουμε όλα δύο, να ρωτήσουμε στο παπάς. Δεν μπορείς να διώξεις τον Εμπαπέ, τον έχεις από το Σεπτέμβρη. Δεν πειράζει. Μου κάνει, είναι 94. Τους 95 χάρη και... Δεν με νοιάζει, είναι Εμπαπέ, μπρο. Είμαι φαν Εμπαπέ. Όχι, σκανέ, αλλά... Φαλ. Α, καλά σας. No, τι συνέρα. Όχι, ραδιό. Κοίτα. Έχασε το προφιλό πάρε φίλε. Το βλέπω αυτό. Ρε Άκη, πετσόκοψε το. Μόνο που και φάουλα μου κάνεις εκτός περιοχής θα το τρώγεις, αλλά εντάξει. Θα ήταν καλύτερα πέναλτι. Όντως πέναλτι. Μας κάνει εύκολο τώρα. Φτιάχτηκε λίγο το πέναλτι άμα το έχεις πάρει. Ναι, καλά, μπράβο. Πολλά λεφτά. Να μου βάλεις και δεύτερο γκολ εμένα. Έλα ρε φίλε, γιατί... Ναι, καλά. Ναι, καλά. Η άμυνα πού είναι? Ναι. Πέναλτι, θα σμίριξω. Με είδες μόνο, ευτυχώς δεν το έκανε. Δεν με έπιασε. Δεν κόλλησε και δεν το πιάσε εμένα. Και το ρίξω από την άλλη. Έλα ρε φίλε, γιατί 20 λεπτά 2-1, ολε. Έχω χάσει από τώρα. No. Σου. Yeah. Να σου. Αν φας και τρίτο φίλο μου λογικά. Την... Μου ρίξε το Όγκλιν.
και μου φύγε το control. Σίγουρα απλά δεν μου γλίστρωσε το χέρι. Ναι. Πάσα είναι αυτή ρε φίλε, ρε Μπέλικον, τι πάσα είναι αυτή. Πέσε κάποιος να το διώξουμε όπως τον μπήκε μπήκε, θα χαρά. Κάνει. Ναι. Ωραίο τάκλιν για πάσα. Ρεφερί, δεν θα τα πάμε καλά ρε ρεφ. Έλα ρε φίλε πάλι. Οπα, Γιώργη. Τι θα κάνει. Έλα ρε φίλε, τι είναι αυτό. Ναι. Σουί. Κοίτα εδώ κάνουν όλοι τάκλινγκ ρε φίλε. Αφού εσύ τους λες. Τουλάχιστον είναι δικιά μου η μπάου. Ωραία. Όχι! Λουίς Φίγκο. Πάλι ο Λουίς Φίγκο. Άντε, εντάξει. Τι γίνεται, τι χαμπάρια θέλετε καφέ, μήπως. Ένα είδε μόνο. Για το μου. Ο βρέχει δεν κοιτάνε. Γιατί θα κερδίσεις το πρώτο μάτι να τα ανατρώ 3, γιατί δεν τα τρώω 3 και στο ένα, 3 και στο άλλο. Και να το 3 σε 1, δεν καταλαβαίνω. Ξέρεις, σε αφήνω λίγο να χαρείς, να πάρεις λίγο το, ξέρεις, το πλεονέκτημα και μετά σου ρίχνω ένα παστέλι. Ναι, σουί. Ναι. Τώρα θα βγεις το πιο χειρότερο κόρνερ όλο το μηχανικό. Το χαμένο κόρνερ, δεν είναι πολύ χειρότερο. Έχω πεθάνει στο γέλιο. Ο άλλος σκοπανάει τα αυτιά. Και βρήκε γύρω του. Εγώ δεν έχω κάνει. Ό,τι να είναι. Οπα, Γιώργη! Ξέρω εγώ ποιος δει αυτό το βίντεο. Όποιος δει αυτό το βίντεο θα έχει πεθάνει στο γέλιο. Οπα, Γιώργη! Εντάξει, μην ανησυχείς. Δεν βλέπεις τα μάτια σου. Όντως μπήκε. Κοίτα. Ρε, είπα όντως μπήκε. Γιατί να με έγκρουσες. Άσε με να σουτάρω. Μα θέλεις να βάλω πιο Ναι, σου. Τι. Καλά, άντε. Δεν θα σε αφήσω. Κάνει! Μπράβο, Φέδωρ, ωραίος. Εντάξει, κάθε φορά έτσι γίνεται. Το μάθω να χαίρομαι και στο άλλο να γίνονται έτσι τρελή. Πι. Γκολ, μην ανησυχείς. Ας το βάλει να γκολ να λέμε κάτι, γιατί όχι. No, σουί. Σε πεντάχματα. Άντε άκρη! No! Και επειδή χάρηκες πάρα πολύ, πόσα λεπτά έχεις και αστερίσεις? 5. Ωραία, τώρα. 5. Ένα γκολ βάλε, αυτό γκολ και θα μισή πάση. Τι έκανε? Έλα ρε φίλοι, το πίστεψα. Με καλά φιγκώνει. Δεν θα βάλεις άλλο. Τι! Για σένα λέει! Τώρα θα ρίξουμε τη λύση, θα το πάρω. Και πάω. Ωραία. Και παιδιά, όταν βγει, θα σας πω πότε θα βγει στη λύση. Ναι, Θοδωρή. Μην ευριάζεις, παίζει με τον πρωταθλητή, κατάλαβε. Ωραία, και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μας άρεσε μια εγγραφή, ένα like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Comment και share.